Βάφω το πληκτρολόγιο του αγοριού μου και για σήμερα θα κάνουμε αυτές τις δύο αγκύλες, τα πιο όμορφα τόξα του έρωτα. Δύο όμορφα χρυσαφένια τόξα. Πάμε να περάσουμε τη λευκή μας βάση και σιγά σιγά να το αφήσουμε να στεγνώσει και να περάσουμε στο χρώμα που διάλεξα, αυτό το υπέροχο ροζ ματζέντα. Τα τόξα μας θα γίνουν χρυσά και ξεκινάω σιγά σιγά να τα δημιουργώ. Το ένα θα κοιτάει δεξιά και το άλλο αριστερά. Και είναι έτοιμα να τα βάλουμε πάλι πίσω στη θέση τους. Σήμερα ανοίξαμε και ένα λαϊβάκι, γι' αυτό κάνουμε και ένα έξτρα πλήκτρο, το οποίο είναι το F8, το οποίο έγινε η μυστική γεύση της Φάντα. Πάρα πολύ όμορφο και χαριτωμένο, οπότε ποιος ξέρει, μπορεί να δημιουργήσουμε και τις υπόλοιπες. Πάμε να δούμε τι μας έχει περισσέψει, δεν είναι πάρα πολλά, τελειώνουν σιγά σιγά και φτάνουμε στο τελικό μας αποτέλεσμα.